Με το φακό του Kalymnos News βρισκόμαστε στο Μελιτσάχα. Γιατί όμως, με μια πολύ όμορφη παρέα. Γιατί θα γίνει ένα μεγάλο γεγονός στην Κάλυμνο το Σεπτέμβριο. Ακούστε λοιπόν τι θα γίνει. Θα γίνει ένας γάμος με την παραδοσιακή Ινδική νοοτροπία. Δηλαδή θα γίνει ένας Ινδικός Γάμος. Η Ραντίκα που είναι δίπλα μου είναι Ινδή. Ο Ντάνιελ είναι Αμερικανοκινέζος. Αυτό το ζευγάρι γνωρίστηκε, ερωτεύτηκε και λέει ότι να κάνει το γάμο του στην Κάλυμνο. Τώρα γιατί θα το κάνει στην Κάλυμνο θα μας το εξηγήσουν τα παιδιά. Δίπλα μου είναι η κυρία Καλοτίνα Μανιά και η γνωστή σε όλους Νέλη. Γεια σου Kelly, hello. Λοιπόν, θα μας κάνει τη διερμηνέα η κυρία Καλοτίνα Μανιά να μας εξηγήσει το Σεπτέμβριο που θα γίνει ο γάμος γιατί αποφάσισαν τα παιδιά να τον κάνουν εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Randy, what made you choose Kalymnos to get married? Yeah, so about 3 years ago, Daniel and I had just started dating, and I quit my job to travel for 1 year. And so he decided to join me first in Spain, and then 2 months later we were here. And our first official date we actually had on the rocks over in Kalymnos. And when we were here was when we realized that we were hoping to stay together long term. So to us, this is where the romance starts, essentially. Λοιπόν, γνωριστήκανε στην Αμερική το ζευγάρι. Ήταν ζευγάρι, ξεκινήσανε από ένα έρωτα και αποφασίσαν να έρθουν εδώ πέρα στην Κάλυμνο και ήταν το πρώτο τους ραντεβού εδώ στην Κάλυμνο και τώρα θέλουν να είναι σαν άμνηση, να είναι κάτι που θα είναι ξεχωριστό για εκείνους. Δηλαδή το πρώτο ταξίδι που κάνανε ήταν εδώ στην Κάλυμνο. Ναι, μαζί. Ναι, ακριβώς. Είναι αναρριχητές. Είναι, ναι, και οι δύο. Και ο Ντάνιελ. Ο Daniel, tell me Daniel, how did you find Radhika? We met on a climbing trip. And yeah, I think, well, I had some medical emergency and she helped me out a lot and we started dating shortly after. Okay, right. Γνωριστήκανε στην αναρρίχηση. Ο Ντάνιελ είχε πάθει ένα ατύχημα και ήταν παρόν η Ραντίκα και τον βοήθησε πολύ και από εκεί αρχίσανε έρωτας. Ήταν έρωτας από την πρώτη στιγμή. Ακριβώς, ναι. Η αγάπη τους για την αναρρίχηση τους έκανε να έρθουν στην Κάλυμνο. Ναι. Radhika, is it the love of climbing that made you want to visit Kalymnos? Yes, definitely. To us, Kalymnos is the perfect mix of everything. It's got some of the best climbing we've seen in anywhere in the world, but in addition to the climbing, there is the sea to go swimming in, amazing food, and the people who live on the island are some of the most most welcoming folk that we've ever met. So it's the perfect vacation and climbing destination in the world, to our opinion. That's good. Yeah, αυτό. Είπε ότι θέλανε να μείνουν εδώ πέρα στην Κάλυμνο λόγω της αναρρίχησης. Είναι ένα από τα πιο ωραιότερα μέρη του κόσμου για αναρρίχηση. Και βέβαια αγαπάνε το νησί, τον κόσμο, είναι πολύ φιλόξενος, ωραίο φαγητό, η θάλασσα και τα βουνά. Πολύ ωραία διαφήμιση μας κάνουν, πάρα πολύ ωραία. Ναι. Λοιπόν, τώρα θέλω να ρωτήσουμε τη Ραντίκα για ποιο λόγο αποφάσισαν να παντρευτούν στο νησί της Καλύμνο και πώς θα κάνουν το γάμο τους. Okay. Radhika, what made you choose Kalymnos for your wedding? For the wedding, exactly that. So my family all lives in mostly California, the west side of America, and his family and most of his friends live on the east side. So we knew for our wedding people had to travel. Right. So therefore we thought, well, where would we like to be married? And since this was where our story started, we thought that this was the most beautiful place to have the wedding. And since it's perfect for our climbing friends, but also our non-climbing family members, because of the sea, the food, etc., that we thought it would be a beautiful place to introduce to our family and friends. Right. Well, η απόφαση τους ήταν ότι επειδή εκείνοι έρχονται από μακριά από τους συγγενείς του γαμπρού,
αποφασίσαν ότι έτσι και αλλιώς ο γάμος θα έπρεπε να κάνουν κάποια έξοδα για να ανταμωθούν. Και αποφασίσανε να τα κάνουν στην Κάλυμνο και είναι λόγω οι συγγενείς τους αρέσει η Ελλάδα, η θάλασσα και τα παιδιά τους αρέσει η αναρρίχηση και πολλοί συγγενείς τους και φίλους είναι αναρριχητές. Α, μπράβο, και θα έρθουν εδώ να κάνουν και αναρρίχηση. Ναι. Λοιπόν, στο σημείο που βρισκόμαστε θα γίνει η τελετή. Μάλιστα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Πώς θα γίνει αυτή η τελετή, να ρωτήσουμε τη Ρεντίκα. Okay. Redica, how our wedding ceremony, how is it going to be set up here? Yeah, so I think we are going to have a Hindu wedding. We are going to have a Hindu wedding ceremony. So Kathy is going to create what's called a mandip. It's basically a platform with 4 pillars around it, with a fire placed in the center. And as part of the Hindu ceremony, the bride and groom make some offerings to the fire and then walk in circles together around the fire to make the wedding official. So we're going to be having the traditional Hindu ceremony on the beach. Yeah. Well, θα γίνει Hindu wedding. Παραδοσιακός Ινδικός Γάμος. Ινδικός Γάμος. Θα στήσουμε μια κατασκευή εδώ πέρα. Ναι. Που θα είναι, ας πούμε, παραδοσιακό, ναι. όπως παντρεύονται στην Ινδία. Και ναι. θα έχουμε, ας πούμε, το ζευγάρι μέσα, τους γονείς, ναι. τον παπά που θα τον εφέρουν από την Αγγλία και θα γίνει Ινδός και εκείνος, ναι, ναι. Και θα έρθει να κάνει τη τελετή του, ναι, γάμου. Με όλα τα culture, δηλαδή τις καλεσμένους και οι οποίοι θα είναι 120 άτομα, οι καλεσμένοι. 120 άτομα είναι, ναι. Ναι. Και θα έρθουν όλοι εδώ. Όλοι εδώ. Και εσείς έχετε αναλάβει. Εγώ ανάλαβα με την Μαστόρου, ναι, την, ναι, νομική, θα κάνουμε τη διακόσμηση του κέντρου, τη θάλασσα, θα τη στολίσουμε. Πολύ ωραία. Ναι. Αυτά είναι πάρα πολύ ωραία και θα μας αρέσει και εμάς πολύ, γιατί είναι και ένα σημείο καταπληκτικό. Για εμάς είναι τιμή βέβαια, βεβαίως, που μας διαλέξανε. Ναι. Λοιπόν, για να ρωτήσουμε τώρα τα παιδιά. Το αποφασίσανε να έρθουν εδώ. Έχουν έρθει τώρα και προετοιμάζουν το γάμο τους, έτσι. Mm-hmm. Αυτό κάνουν, ναι, ναι, τώρα, προετοιμάζουν το γάμο τους. Να μας πούνε τι κάνουν στην προσωπική τους ζωή, τι δουλειά κάνουν. Okay. You're here to organize the wedding. Yeah. So we're doing the preparations beforehand. Yeah. And what are your professions back home? So I work for Stryker. It's a medical device company in their neurovascular division. So I work on designing devices to alleviate stroke in the brain. And then Daniel? I work for Lawrence Berkeley National Lab. And my field of research is on solar panels, microgrids, energy, renewables, and in particular DC power distribution in buildings. Okay. Κατάλαβες. Ναι. Ωραία. Well, Redica, she's a very, very interesting profession. She makes, she designs. Ναι, συγγνώμη. Oh my God. Oh, sorry. Η Redica είναι τεχνικός σε ένα laboratory που κάνει σχέδια για συσκευές λόγω της γιατρικής περίθαλψης από εγκεφαλικά. Ο Ντάνιου πάλι δουλεύει σε μια εταιρεία που φτιάχνει, είναι engineer που φτιάχνει για το energy, energy, solar lights και διάφορες συσκευασίες για τέτοια. Ναι. Πες αν θα χορέψουν όπως γίνεται στην Ινδία, στο Bollywood. Δηλαδή θα έρθουν με τις χρωματιστές στολές, με τα colorful dresses. Yeah, we're going to have lots of color, dancing. Yes. Yeah, dancing, drinking, party, everything. Oh, okay. Yeah, definitely. Και ο Daniel θα χορέψει. Can Daniel dance? I will by that time. He's going to learn, yeah. Θέλουμε να ρωτήσουμε λίγο τώρα. Θα γίνει εντελώς παραδοσιακός ο Ινδικός Γάμος, βεβαίως. Και την Έλεν. Έλεν. Έλα από εδώ, Έλλη. Έλα από εδώ, Έλλη.
να μας πει. Η Έλλη είναι πια, έχει γίνει καλυμνιά πρέπει να πούμε, γιατί η Έλλη είχε βάλει και υποψηφιότητα στις τελευταίες δημοτικές εκλογές. όλοι την ξέρετε την Έλλη. Λοιπόν, η Έλλη είναι η κοπέλα η οποία έχει ένα ξενοδοχείο, να το πούμε, Ένα διαμέρισμα και φιλοξενεί τα παιδιά. Αυτή τη στιγμή Ναι. ναι. Έτσι δεν γίνεται. So I run a small company called Discover Kalymnos, and part of my skills is event planning, which I used to do in the UK for one of the former royal palaces in England. So I brought my skills here to Kalymnos, and I hope I deliver the most amazing day for Radhika and Danny, and I just want them to have the biggest memories and the biggest time and keep coming back to Kalymnos. Η Έλλη δούλευε στην Αγγλία σε αυτό το είδος δουλειά και είπε να τη φέρει και εδώ στην Κάλυμνο και να την συνεχίσει και εύχεται να δώσει ένα ωραίο αποτέλεσμα για το ζευγάρι για να γίνει μια αρχή για να μπορεί να προχωρέσει τη δουλειά της και εδώ. Μπράβο, Έλεν. Μπράβο, Έλεν. We want a favor. In your wedding, we want an invitation. Okay? Don't hold back there. And now, because I haven't pencil, I haven't right to sign a contract. Okay? But yes, mean a hot kiss. You and Αν θα φιληθούν δεν γίνεται. yes. Θα τους βάλει να φιληθούν. The contrast. Okay. Another. Lovely. Okay. We receive invitation. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Ένας πολύ ωραίος γάμος πρόκειται να γίνει λοιπόν το Σεπτέμβριο εδώ στην Κάλυμνο, οπότε καταλαβαίνετε σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε με την υπέροχη πίσω μας τέλεντο, τα παιδιά έχουν δίκιο που θέλουν εδώ να κάνουν, δεν είναι μόνο η Σαντορίνη, είναι και η Κάλυμνος που μπορεί να κάνει ωραιότατους γάμους και αυτό ας είναι η αρχή για να γίνονται εδώ γάμοι και να έρχονται από το εξωτερικό και να βλέπουν την Κάλυμνο. Μην ξεχνάτε ότι τις προάλλες είχαμε και μια πρόταση γάμου από ένα ζευγάρι που είναι από την Αγγλία, ήρθαν εδώ, της έκανε πρόταση γάμου και ήταν και πολύ συγκινητικό και το Kalymnos News κατέγραψε τα πάντα, όπως καταγράφει και τώρα αυτές τις στιγμές. Και θα είμαστε εδώ και στο γάμο, πρέπει να πούμε. And it'll be warmer then, it would have heated up.